Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σας καλωσορίζουμε στο πρώτο διαδικτυακό σεμινάριο του Συλλόγου Ασθενών με Μικρανία και Κεφαλαιουργία Ελλάδος, το οποίο διοργανώνεται στα πλαίσια των δράσεων ενημέρωσης του Συλλόγου μας. Μαζί μας είναι η επιστημονική σύμβουλη του Συλλόγου μας, ο κύριος Μιχάλης Βικελής, νευρολόγος από την Αθήνα, και ο κύριος Μανώλης Δερμιτζάκης, νευρολόγος από τη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι θα μας μιλήσουν για την αντιμετώπιση της ημικρανίας. Να καλέσουμε τον κύριο Μιχάλη Βικελή να ξεκινήσει την πρώτη παρουσίαση. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ονομάζομαι Μιχάλης Βικελής και θα σας μιλήσω για την προληπτική θεραπεία της ημικρανίας. Καταρχάς, θα ήθελα να διευκρινίσω ότι η προληπτική θεραπεία της ημικρανίας δεν είναι κάτι που χρειάζεται να γίνει σε όλους τους ασθενείς με ημικρανία. Οι μελέτες δείχνουν ότι περίπου 1 στους 4 ως 1 στους 3 ασθενείς με ημικρανία είναι αυτοί που πραγματικά χρειάζεται και μπορεί να ωφεληθούν από κάποια προληπτική θεραπεία. Προληπτική λοιπόν θεραπεία της ημικρανίας, άρα θεραπεία που έχει σκοπό να μειώσει τη συχνότητα, την ένταση και τη βαρύτητα των κρίσεων, θα πρέπει να γίνει σε ασθενείς που έχουν συχνές και έντονες κρίσεις, οι οποίες παρότι λαμβάνουν την βέλτιστη θεραπεία για τις κρίσεις δεν ανταποκρίνονται σωστά. Θα πρέπει να γίνει σε περιπτώσεις που η ποιότητα ζωής, επαγγελματικής, κοινωνικής, προσωπικής ζωής διαταράσσεται από τις κρίσεις ημικρανίας. Θα πρέπει να γίνει σε περίπτωση που οι θεραπείες που έχουμε για να αντιμετωπίσουμε τις κρίσεις είναι ανεπαρκείς ή αντίθετα προκαλούν παρενέργειες ή υπάρχουν αντενδείξεις για να ληφθούν. Θα πρέπει να γίνεται σε όλες τις περιπτώσεις των ασθενών που λόγω της ημικρανίας λαμβάνουν υπερβολικά μεγάλες ποσότητες αναλγητικής φαρμακευτικής θεραπείας, ενώ υπάρχουν και σπάνιες καταστάσεις ημικρανίας, οι οποίες είναι αρκετά εξειδικευμένες, όπως η ημιπληγική ημικρανία και χρειάζεται προφυλακτική θεραπεία. Και τέλος, σε περιπτώσεις που η προτίμηση του ασθενούς είναι τέτοια, που προτιμά μια προληπτική θεραπεία, που θεωρεί ότι θα τον βοηθήσει περισσότερο στην ημικρανία και στον τρόπο ζωής που έχει επιλέξει. Στόχος λοιπόν μιας προφυλακτικής θεραπείας είναι να μειωθεί η συχνότητα, η διάρκεια και η ένταση των ημικρανικών κρίσεων, ως εκ τούτου να μειωθεί η χρήση των αναλγητικών φαρμάκων, είτε αυτά είναι γενικής φύσης, είτε είναι εξειδικευμένης φύσης όπως είναι οι τριπτάνες, και μια προφυλακτική θεραπεία κρατάει τουλάχιστον 6 με 12 μήνες, ενώ υπάρχουν περιπτώσεις που μια προφυλακτική θεραπεία μπορεί να κρατήσει πολύ περισσότερο. Στις περισσότερες περιπτώσεις, η προληπτική θεραπεία της ημικρανίας γίνεται με χρήση κάποιας φαρμακευτικής θεραπείας. Αυτό τουλάχιστον ήταν ο κανόνας έως τα πολύ πρόσφατα χρόνια. Οι φαρμακευτικές αυτές θεραπείες δεν ήταν εξ αρχής κατασκευασμένες για την ημικρανία. Αντίθετα, πρόκειται για φάρμακα που αρχικά είχαν φτιαχτεί για κάποια άλλη ιατρική ένδειξη, στα οποία παρατηρήθηκε ότι στους ασθενείς που τα λάμβαναν για την αρχική τους ένδειξη μείωναν και κρίσεις ημικρανίας που είχαν και ως εκ τούτου μελετήθηκαν για την ημικρανία, απέδειξαν την αποτελεσματικότητά τους με ιατρικές μελέτες και έχουν λάβει την αντίστοιχη ένδειξη. Τα φάρμακα αυτά λοιπόν ανήκουν σε διάφορες κατηγορίες, περιλαμβάνονται μεταξύ τους φάρμακα που έχουν δράση κατά της ημικρανίας αλλά και κατά της επιληψίας, φάρμακα που πέρα από την ημικρανία βοηθούν στην κατάθλιψη, φάρμακα που πέρα από την ημικρανία έχουν δράση στις αρρυθμίες ή στην υπέρταση της καρδιάς και φάρμακα που είναι κατασκευασμένα για τη δράση της ημικρανίας, για την κρίση της ημικρανίας, αλλά μπορούν να δοθούν και προληπτικά για μικρά χρονικά διαστήματα. Ίσως κάποιοι έχετε ακούσει λοιπόν την τοπυραμάτη, το βαλπροϊκό, την προπρανολόλη, τη βελαφαξίνη και την αμιτριπτιλίνη. Δεν είναι όμως μόνο οι φαρμακευτικές επιλογές αυτές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Τα τελευταία χρόνια πληθαίνουν οι ιατρικές βιβλιογραφικές αναφορές και πολλοί άνθρωποι ζητούν κάποια θεραπεία που θα μπορούσε να τους ωφελήσει μειώνοντας τη συχνότητα και την ένταση της ημικρανίας, χωρίς όμως τις παρενέργειες υπαρκτές ή ενδεχόμενες των φαρμάκων. Έτσι, κάποια συμπληρώματα διατροφής, κάποιες ουσίες που θεωρούνται ως εκ τούτου πιο φυσικές σε σχέση με τα φάρμακα, έχουν μελετηθεί και έχουν αποδείξει κάποιο βαθμό αντιμικρανική δράση. Μια πολύ γνωστή τέτοια ουσία είναι το μαγνήσιο, το οποίο μπορεί να μειώσει σε αρκετούς ασθενείς τη συχνότητα της ημικρανίας όταν δίδεται σε μια αρκετά μεγάλη δόση, αλλά υπάρχουν και άλλες ουσίες όπως είναι η βιταμίνη Β2, το συνένζυμο Q10 και διάφορες άλλες ουσίες που μπορούν να βρεθούν σε συμπληρώματα διατροφής. Φεύγοντας από τους στόματος χορηγούμενες θεραπείες, είτε είναι φαρμακευτικές είτε με συμπληρώματα διατροφής, έχουμε μια άλλη μεγάλη κατηγορία θεραπείων που έχουν εισαχθεί τα τελευταία χρόνια στην πρακτική μας και που έχουν βοηθήσει αρκετούς ασθενείς με μικρανία. Και μιλάω για τις ιατρικές συσκευές. Εδώ μιλάμε για συσκευές που δεν έχουν κάποια φαρμακευτική δράση, αλλά που μέσω ηλεκτρικού ρεύματος ή μαγνητικού πεδίου
μπορεί να δράσουν είτε προληπτικά για να αραιώσουν τη συχνότητα της ημικρανίας, είτε και ως αναλγητικά την ώρα της κρίσης. Η πιο γνωστή είναι η συσκευή που αφορά τον ηλεκτρικό ερεθισμό του τριδήμου νεύρου και μπορεί να χρησιμοποιείται στο μέτωπο κυρίως ή των ηνιακών νεύρων ηνιακά, και είναι μια συσκευή που κυκλοφορεί και στη χώρα μας, ενώ υπάρχουν και πολύ περισσότερες συσκευές που κυκλοφορούν σε χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, το Ηνωμένο Βασίλειο αλλά και άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η προληπτική θεραπεία της ημικρανίας, που όπως είπα νωρίτερα γίνεται ως επιτοπλίστων με φάρμακα, φαίνεται ότι δεν καλύπτει πολλούς ασθενείς. Δυστυχώς, τα στοιχεία μας δείχνουν ότι η παραμονή στη θεραπεία, δηλαδή κατά πόσο ένας ασθενής συνεχίζει να λαμβάνει τη θεραπεία που του συστήθηκε, καθώς περνάνε οι μήνες πέφτουν. Και μάλιστα, ενώ είπαμε νωρίτερα ότι οι θεραπείες πρέπει να κρατούν τουλάχιστον 6 έως 12 μήνες, στατιστικά βλέπουμε ότι λιγότεροι από τους μισούς και καμιά φορά ίσως μόνο το 10% των ασθενών που ξεκίνησαν μια φαρμακευτική θεραπεία συνεχίζουν να τη λαμβάνουν στους 12 μήνες, ενώ και η συμμόρφωση στη θεραπεία, δηλαδή κατά πόσο η θεραπεία λαμβάνεται σωστά και τυπικά χωρίς την παράληψη δόσεων, είναι εξίσου χαμηλή. Περίπου η μισή ως το 1/3 των ασθενών που συνεχίζουν μια θεραπεία τη λαμβάνουν σωστά. Οι λόγοι που οδηγούν σε αυτή την κακή κατάσταση είναι γενικά αρκετοί. Σε κάποιους ασθενείς αυτό γίνεται λόγω έλλειψης αποτελεσματικότητας, δηλαδή δεν βλέπουν το αποτέλεσμα που θα ήθελαν. Σε κάποιους άλλους ασθενείς μπορεί να γίνει λόγω εμφάνισης κάποιας παρενέργειας που τους αναγκάζει να μειώσουν ή να διακόψουν μια θεραπεία. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν συμβαίνει τίποτα από τα δύο, αλλά κάποιοι άνθρωποι, φοβούμενοι το ενδεχόμενο των παρενεργειών, προτιμούν να τερματίσουν μια θεραπεία πριν την ώρα τους. Και βέβαια, με δεδομένο ότι συνήθως στην ημικρανία οι θεραπείες γίνονται σε νέους ενήλικες ανθρώπους, που τις περισσότερες φορές δεν έχουν άλλα προβλήματα υγείας, υπάρχει πολλές φορές και η απλή κούραση από την ανάγκη για καθημερινή λήψη φαρμάκων 1, 2 και 3 φορές την ημέρα, που οδηγεί κάποιους ανθρώπους να αμελήσουν, να ατονίσουν και τελικά να διακόψουν μια θεραπεία. Αυτά όμως φαίνεται να αλλάζουν. Εδώ και αρκετά χρόνια στα πλαίσια των ιατρικών μελετών και εδώ και λίγους μήνες στο πλαίσιο και της ιατρικής πράξης, υπάρχει μια νέα γενιά αντιμικρανικών φαρμάκων που έχει έρθει για την πρόληψη της ημικρανίας και η οποία είναι εντελώς διαφορετική από ό,τι γνωρίζαμε ως τώρα. Μιλάω για τα μονοκλονικά αντισώματα που χορηγούνται στην πρόληψη της ημικρανίας. Τα μονοκλονικά αντισώματα είναι αντισώματα, δηλαδή είναι μόρια που ο οργανισμός μας, όπως ο οργανισμός μας συνθέτει για να αντιμετωπίσει ασθένειες, ιούς, βακτήρια, συντίθεται στο εργαστήριο, με στόχο όμως όχι κάποιο εξωγενές μόριο, όχι κάποιον ιό ή κάποιο βακτήριο, αλλά ένα χημικό μόριο που φυσιολογικά βρίσκεται στον οργανισμό μας, αλλά ξέρουμε ότι στους ημικρανικούς λειτουργεί για την πρόκληση ημικρανικών κρίσεων και για την αύξηση της συχνότητας των ημικρανικών κρίσεων. Αυτό το μόριο λοιπόν είναι ένας χημικός νευρομεταβιβαστής, τον χρησιμοποιεί ο εγκέφαλος όλων μας, αλλά στην ημικρανία παίζει ιδιαίτερο ρόλο και λέγεται CGRP. Ο όρος μονοκλονικά αντισώματα σημαίνει ότι όλα αυτά τα αντισώματα έχουν αυτόν και μόνο το στόχο. Είναι απόλυτα εξειδικευμένα κατά του CGRP και δεν δρούν έναντι οποιοδήποτε άλλου στοιχείου ή μορίου του οργανισμού. Αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν εγκριθεί ήδη 3 τέτοια μονοκλονικά αντισώματα κατά της ημικρανίας, τα οποία στοχεύουν είτε αυτό το χημικό μόριο, το CGRP, είτε το σημείο που δρά, τον υποδοχέα του όπως λέμε. Η ένδειξή τους αφορά την προληπτική θεραπεία της ημικρανίας σε ανθρώπους που έχουν 4 ή και περισσότερες ημέρες με ημικρανία το μήνα. Άρα μιλάμε για περιπτώσεις με 4 και πάνω μέρες το μήνα που ο γιατρός κρίνει ότι επιβάλλεται προληπτική θεραπεία. Μπορούν λοιπόν να χρησιμοποιηθούν σε επεισοδιακή ή χρόνια ημικρανία, σε ημικρανία με ή χωρίς άβρα, ακόμα και σε καταμήνια ημικρανία όταν αυτή αφορά 4 ή περισσότερες μέρες και οπωσδήποτε στην ημικρανία που συσχετίζεται με κατάχρηση αναλγητικών, η οποία ως επιτοπλίστων είναι αρκετά συχνή. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτών των καινούριων φαρμάκων? Φαίνεται ότι έχουν παρόμοια ή και καλύτερη αποτελεσματικότητα από τις υπάρχουσες θεραπείες. Δεν υπάρχουν ακόμα κατευθείαν συγκρίσεις μεταξύ των παλαιότερων θεραπείων και αυτών των νέων, αλλά τα στοιχεία δείχνουν ότι ακόμα και σε ασθενείς που 2, 3 ή και περισσότερες από τις παλαιότερες θεραπείες έχουν αποτύχει, τα φάρμακα αυτά μπορεί να δράσουν. Και όταν λέω δράσουν, εννοώ ότι όπως πάντα στην πρόληψη της ημικρανίας, θεωρούμε πετυχημένη μια θεραπεία που μειώνει τη συχνότητα των κρίσεων κατά τουλάχιστον 50%. Το μεγαλύτερο ακόμα πλεονέκτημα είναι ότι
έχουν πολύ μικρά ποσοστά εμφάνιση ανεπιθυμήτων ενεργειών. Έχουμε δει στις μελέτες και βλέπουμε και στην κλινική πράξη ότι για τις περισσότερες περιπτώσεις η πιθανότητα εμφάνισης μιας ανεπιθύμητης ενέργειας είναι παρόμοια, είτε κάποιος ασθενής λάμβανε αυτό το μονοκλονικό αντίσωμα, είτε κάποιος ασθενής λάμβανε το λεγόμενο εικονικό φάρμακο, δηλαδή το ανενεργό φάρμακο που χορηγούμε στις μελέτες με σκοπό να συγκρίνουμε αν το φάρμακο που θέλουμε να δοκιμάσουμε όντως δουλεύει. Αυτό είναι κάτι καινούριο που δεν το έχουμε δει μέχρι τώρα σε άλλες θεραπείες στην ημικρανία. Έχει να κάνει σαφώς με την απόλυτη εξειδίκευση αυτών των φαρμάκων προς το μόριο, το CGRP, που ως εκ τούτου δεν προκαλεί παρενέργειες από άλλα συστήματα. Υπάρχει και ένα τρίτο πλεονέκτημα που είναι το εύκολο δοσολογικό σχήμα. Εδώ δεν μιλάμε πια για χάπια που θα χρειάζεται να λαμβάνονται καθημερινά μία, δύο ή και περισσότερες φορές, αλλά μιλάμε για μια θεραπεία που χορηγείται με μια απλή υποδόρια ένεση, μια φορά το μήνα ή και μια φορά το τρίμηνο. Άρα η καθημερινή κούραση από τα φάρμακα ή το ότι πολλοί άνθρωποι ξεχνάνε να λάβουν σωστά μια θεραπεία, εδώ δεν πρόκειται να υπάρχει. Πέρα όμως από αυτά τα πλεονεκτήματα, ενδεχομένως υπάρχουν και κάποια μειονεκτήματα, με το κυριότερο απ' όλα να είναι το κόστος, γιατί μιλάμε για μια καινούρια γενιά πολύ εξειδικευμένων φαρμάκων που δυστυχώς ακόμα δεν αποζημιώνονται από τον ΕΟΠΗ και έχουν σημαντικό οικονομικό κόστος για όποιον θέλει να τα προμηθευτεί από το φαρμακείο του. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι παρότι υπάρχει εμπειρία 4 ή 5 ετών ήδη στην Ελλάδα με τα φάρμακα αυτά από την εποχή των κλινικών μελετών, ότι είναι καινούργιες θεραπείες για τις οποίες δεν έχουμε την εμπειρία με τις παλαιότερες θεραπείες που τις ξέρουμε εδώ και 15, 20 και περισσότερα χρόνια. Η παγκόσμια εμπειρία με τα φάρμακα αυτά είναι μεγάλη. Τα φάρμακα αυτά κυκλοφόρησαν πρώτα στις ΗΠΑ εδώ και 1,5 περίπου χρόνο και έκτοτε έχουν κυκλοφορήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Αυστραλία, στον Καναδά, στην Ελβετία, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και στη Σιγκαπούρη, άρα σε χώρες γενικά προηγμένες κοινωνικά και οικονομικά. Και σύμφωνα με τα νεότερα στοιχεία που προέκυψαν από το Παγκόσμιο Συνέδριο Κεφαλαργίας που έγινε το Σεπτέμβριο του 2019 στην Ιρλανδία, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη συσσωρευμένη παγκόσμια εμπειρία, καθώς αναφέρθηκε ότι περισσότεροι από 330.000 ημικρανικοί άνθρωποι από όλο τον κόσμο έχουν ξεκινήσει θεραπεία με κάποια από αυτά τα φάρμακα. Στα φάρμακα αυτά υπάρχει σαφώς και εμπειρία από την Ελλάδα. Στα ερευνητικά κέντρα που συμμετείχαμε στις κλινικές μελέτες, έχουμε δοκιμάσει τα φάρμακα αυτά ήδη από το 2015 σε ένα σημαντικό αριθμό ασθενών, μερικοί εκ των οποίων συνεχίζουν να λαμβάνουν τη θεραπεία για περισσότερα από 1,5-2 χρόνια, ενώ μετά την εμπορική κυκλοφορία του πρώτου φαρμάκου από αυτά στα φαρμακεία, η οποία έγινε το Φεβρουάριο του 2019, υπάρχει και ένας μικρός αριθμός ασθενών που το έχει προμηθευτεί και το έχει χρησιμοποιήσει είτε ιδιωτικά είτε μέσω χρήσης κάποιας ιδιωτικής ασφάλειας. Όσον αφορά την αποζημίωση από τα δημόσια ασφαλιστικά ταμεία, τα φάρμακα αυτά βρίσκονται ακόμα σε στάδιο αξιολόγησης, καθώς η Επιτροπή Αξιολόγησης δεν έχει ακόμα δώσει το πόρισμά της. Η πρόταση των επιστημόνων που ασχολούνται με το κομμάτι της κεφαλαλγίας, όπως είναι μια πρόταση που έχει έρθει από τον κλάδο κεφαλαλγίας της Ελληνικής Νευρολογικής Εταιρείας, θεωρεί ότι τα φάρμακα αυτά μπορεί να είναι χρήσιμα και ότι σε πρώτη φάση θα πρέπει να χρησιμοποιούνται εφόσον κάποιες από τις υπάρχουσες προφυλακτικές θεραπείες έχουν αποτύχει. Και ο αριθμός αυτός ορίζεται στις 3 προηγούμενες αποτυχημένες προφυλακτικές θεραπείες. Άρα είναι φάρμακα που σε πρώτη φάση αναμένουμε ότι θα μπορούσαν να βοηθήσουν ανθρώπους που ήδη έχουν δοκιμάσει χωρίς αποτέλεσμα για διάφορους λόγους, είτε λόγω έλλειψης αποτελεσματικότητας, είτε λόγω παρενεργειών, κάποιες από τις υπάρχουσες θεραπείες και θα μπορούσαν να ωφεληθούν από αυτές τις καινούργιες θεραπείες. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και περνάμε στο επόμενο κομμάτι της παρουσίασης που αφορά τη θεραπεία της χρόνιας ημικρανίας από τον συνάδελφο νευρολόγο Μανώλη Δερμιτζάκη, καθώς και από τη θεραπεία των ημικρανικών κρίσεων. Γεια σας. Το δικό μου κομμάτι της παρουσίασης αφορά την αντιμετώπιση της χρόνιας ημικρανίας με την αλλαντική τοξίνη τύπου Α, το γνωστό Botox. Καταρχάς, να δούμε τι σημαίνει χρόνια ημικρανία. Η χρόνια ημικρανία είναι μια επιπλοκή της επεισοδιακής ημικρανίας. Ξέρουμε ότι περίπου 2,5% κάθε χρόνο των ημικρανικών θα μεταπέσουν σε μια μορφή χρόνια, που σημαίνει ότι 15 μέρες τουλάχιστον το μήνα θα πονάνε, θα έχουν πονοκέφαλο είτε ημικρανία, και αυτό θα συμβαίνει για 3 μήνες κάθε χρόνο. Αυτοί λοιπόν οι ασθενείς κάνουν επιπλοκή της επεισοδιακής ημικρανίας και αυτό το ονομάζουμε χρόνια ημικρανία. Το μόνο ενδεδειγμένο φάρμακο που χορηγούμε στη χρόνια ημικρανία, που έχει ένδειξη πάρει επίσημα για τη χρόνια ημικρανία, είναι η αλλαντική τοξίνη τύπου Α, το γνωστό Botox. Και πριν περάσουμε ειδικά για την αντιμετώπιση της χρόνιας ημικρανίας, να πούμε ότι το Botox χρησιμοποιείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γενικότερα στην νευρολογία,
Σε ό,τι αφορά παθήσεις όπως είναι σπαστικότητα μετά από εγκεφαλικό, το ρευόκρανο, το βλεφαρόσπασμο κτλ. Από το 2012 και στη χώρα μας έχει λάβει την ένδειξη για την αντιμετώπιση της χρόνιας ημικρανίας. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάθε 3 μήνες ο ασθενής που έχει χρόνια ημικρανία μπορεί να κάνει αυτή τη θεραπεία, η οποία αποτελείται από έγχυση της αλλαντικής τοξίνης του Botox σε 31 με 37 σημεία στο κρανίο. Είτε με το πιέα, μπροστά δηλαδή, είτε στο πλάι, στον κροταφή τιμή, είτε και στη ράχη βέβαια. Είναι αρκετές εγχύσεις που γίνονται και στη ράχη. Να το δούμε λίγο πιο αναλυτικά στις παρακάτω διαφάνειες. Ο πρώτος μυς στον οποίο γίνεται έγχυση της αλλαντικής τοξίνης είναι ο επισκήνιος μυς. Ο μυς αυτός βρίσκεται εδώ στο φρύδι, στην έσω μεριά, γίνεται κατέρωθεν και δεξιά και αριστερά ουσιαστικά μια έγχυση. Ο δεύτερος μυς που χρησιμοποιούμε και κάνουμε την έγχυση είναι ο μετοπιαίος μυς. Είναι ο μυς εδώ ψηλά, από 2 σημεία σε κάθε μεριά, δεξιά και αριστερά, γίνεται η έγχυση. Ο τρίτος μυς που χρησιμοποιείται είναι ο πυραμοειδής, είναι στο κέντρο ακριβώς, στο ριζορίνιο, εκεί που τελειώνει η μύτη, και εκεί πέρα γίνεται μια έγχυση. Οι μονάδες που γίνονται σε όλους αυτούς τους μυς είναι προκαθορισμένες, δηλαδή πρέπει να γίνονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, είτε το κάνετε εδώ είτε σε οποιαδήποτε άλλη χώρα στον κόσμο. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να είναι ακριβώς οι ίδιες, και είναι 5 μονάδες αλλαντικής τοξίνης σε κάθε ένα από τους παρακάτω μυς. Αν πάμε στο πλάι του κεφαλιού, είναι ο κροταφίτης μυς. Είναι αυτός ο μυς που άμα σφίξουμε τα δόντια και τον ψηλαφίσουμε εδώ πέρα, μπορούμε εύκολα να τον εντοπίσουμε, να τον καταλάβουμε. Εκεί λοιπόν γίνονται 4 σημεία έγχυσης, εκατέρωθεν, δεξιά-αριστερά δηλαδή, και στη συνέχεια περνάμε στην οπίστια επιφάνεια του κεφαλιού, στον αυχένα, στο κρανίο, όπου κάνουμε εγχύσεις στον ηνιακό μυ. Είναι ένας μυς στη βάση του κρανίου και δεξιά και αριστερά πάντα. Εκεί γίνονται από 3 σημεία έγχυση. Είναι παρασπονδυλικοί μύες που βρίσκονται από τη μέση γραμμή, εκεί που είναι η αποφύση των σπονδύλων δεξιά και αριστερά, όπου κάνουμε 2 σημεία. Και είναι και ο τραπεζοειδής μυς, είναι ο μεγάλος μυς που έχουμε εδώ στο πλάι της ράχης, όπου γίνονται από 3 σημεία έγχυσης. Είναι, όπως έχετε καταλάβει, πολλά σημεία γίνονται στην οπίστια επιφάνεια στον αυχένα ουσιαστικά, και δεν είναι καθόλου σπάνιο πολλοί μικρανικοί ασθενείς να λένε ότι πολλές φορές η μικρανία τους είτε εντοπίζεται εκεί, είτε μάλιστα ξεκινάει και από τον αυχένα. Επιπλέον γίνονται και κάποιες εγχύσεις στο τέλος, με το σκεπτικό follow the pain, ακολούθησε τον πόνο. Δηλαδή εκεί που πονάει πιο πολύ ο ασθενής, μπορούμε να κάνουμε κάποιες εγχύσεις, 3-4 επιπλέον εγχύσεις. Έχει αποτέλεσμα αυτή η μέθοδος? Ναι, βέβαια, γι' αυτό μάλιστα έχει εγκριθεί και από τα ασφαλιστικά ταμεία, γίνεται ανά τον κόσμο με αυτή την ένδειξη, και μάλιστα με τον συνάδελφο τον κύριο Βικελή έχουμε κάνει, και με άλλους συναδέλφους έχουν κάνει μια μελέτη που δημοσιεύτηκε και αφορούσε 119 Έλληνες ασθενείς με χρόνια μικρανία, και θέλαμε να δούμε, σε 4 κέντρα έγινε ανά την Ελλάδα, και θέλαμε να δούμε αν αυτοί οι ασθενείς, κάνοντας 3 εγχύσεις, ουσιαστικά 9 μήνες, κάθε εγχύση επαναλαμβάνεται μετά από 3 μήνες, οπότε μιλάμε για 9 μήνες, θέλαμε να δούμε αν αυτοί οι ασθενείς θα μειώσουν τον αριθμό των ημερών κεφαλαργίας ανά μήνα, τον αριθμό των ημερών με μεγάλη ένταση του πόνου, και αν θα μειωθεί και ο αριθμός των παυσιπώνων που θα παίρνανε, που θα πάρουν για τον αντιμετώπιση του πονοκεφάλου. Οπότε είδαμε ουσιαστικά πριν το 9 μήνο, πριν την πρώτη έγχυση, και 9 μήνες μετά τι έχει γίνει με αυτούς τους ασθενείς. Και τα αποτελέσματα όντως δείξαν ότι οι ασθενείς αυτοί, π.χ. από 21,3 μέρες που είχαν κατά μέσο όρο πονοκέφαλο πριν το 9 μήνο, μετά τις 3 εγχύσεις είχαν 7,7 ημέρες. Επίσης, ο αριθμός των ημερών με έντονο πόνο, από 12 μέρες που ήταν πριν την έγχυση, έπεσε μετά στις 3,7, 4 μέρες περίπου τον μήνα. Και επίσης, ο αριθμός των ημερών όπου θα χρειαζόταν να πάρουν κάποιο παυσίπονο για την αντιμετώπιση του πόνου, από τις 16 μέρες που ήταν πριν την έγχυση, έπεσε στις 5,2 μετά το 9 μήνο, μετά τις 3 εγχύσεις. Επίσης, ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι σχεδόν 9 με 10% των ασθενών που δεν είχαν ανταποκριθεί στην έγχυση του Botox το πρώτο και το δεύτερο τρίμηνο καθόλου, στο τρίτο τρίμηνο ανταποκρίθηκαν. Αυτό ήταν αρκετά ενθαρρυντικό, που σημαίνει ότι στην πράξη θα πρέπει να δοκιμάσουμε τουλάχιστον 3 φορές έγχυση του Botox
ώστε να πούμε ότι ο ασθενής δεν ανταποκρίνεται, ναι, γιατί είναι και δύσκολος ασθενής, είναι δύσκολη η πάθησή του. Και μάλιστα οι 39 ασθενείς που στη συγκεκριμένη μελέτη είχαν κατάχρηση παυσιπώνων ή και τριπτανών, είχαν σημαντική μείωση στην κατάχρηση δηλαδή που κάνανε μετά την τρίτη έγχυση, που σημαίνει ότι πριν είχαν 24,4 μέρες που πέρανε παυσίπονα κάθε μήνα, φτάσαν στις 10,7 μέρες, καταλαβαίνετε ότι είναι κάτω από το μισό, και από αυτούς τους ασθενείς 29 είχαν βελτίωση κατά 50% ή και κατά 75% στις ημέρες κεφαλαργίας που είχαν σε σχέση με πριν από τη μελέτη. Οι ανεπιθύμητες ενέργειες που είχαν αυτοί οι ασθενείς που συμμετείχαν στην έγχυση του Botox, η πιο συχνή ήταν ουσιαστικά το άλγος στο σημείο της έγχυσης, είτε με είτε χωρίς αυχεναλγία. Είναι 6 ή 10% περίπου των ασθενών που θα κάνουν τον Botox θα έχουν αυτή την παρενέργεια. Συνήθως είναι λίγες μέρες, είναι 7 με 10 μέρες στις οποίες πονάει ο ασθενής και μετά εξαφανίζεται αυτός ο πόνος. Μια ήπια βλεφαρόπτωση ήταν στο 6% και μια ετερόπλευρη ανύψωση του βλεφάρου ήταν περίπου στο 3,7% αυτών των ασθενών. Τα συμπεράσματα λοιπόν από αυτή τη μελέτη επιβεβαιώθηκε και στον ελληνικό πληθυσμό ότι το Botox είναι αποτελεσματικό στους ασθενείς με χρόνια μικρανία. Η μελέτη έδειξε ότι τα αποτελέσματα ήταν καλά στους ασθενείς που είχαν και κατάχρηση των παυσιπώνων και ότι ένα μικρό ποσοστό βελτιώθηκε και μετά την τρίτη έγχυση, ενώ δεν είχε ανταποκριθεί στις πρώτες δύο. Οπότε βλέπουμε ότι το Botox, η ελλαντική τοξίνη τύπου Α, εκτός από το γνωστό λόγο που χρησιμοποιείται, είναι μια πολύ καλή, αποτελεσματική και με ελάχιστες παρενέργειες μέθοδος που χρησιμοποιούμε για την αντιμετώπιση της χρόνιας μικρανίας. Η τρίτη και τελευταία ενότητα αυτής της παρουσίασης αφορά στην αντιμετώπιση συγκεκριμένα του πόνου της μικρανίας. Είπαμε πριν ότι υπάρχουν προληπτικές αγωγές, προφυλακτικές αγωγές, αλλά υπάρχουν φάρμακα που χρησιμοποιούμε τη στιγμή του πόνου. Τι ζητάει ο ασθενής? Ας δούμε λίγο ένα διάγραμμα τι ακριβώς ζητάει ένας ασθενής. Ρωτήθηκαν δηλαδή ασθενείς, έγινε μια μελέτη και ρωτήθηκαν τι ακριβώς ζητάνε από ένα φάρμακο στη φάση του πόνου, όταν πονάει. Ο ασθενής το πρώτο βέβαια που ζητάει, το 87%, μια πλήρη απαλλαγή από αυτόν τον πόνο. Μάλιστα, ένα παρόμοιο ποσοστό ζητάει να μην επανέλθει ο πόνος, να μην κάνει rebound ο πόνος, να μην ξαναεμφανιστεί μετά από κάποιες ώρες. Ένα μεγάλο ποσοστό επίσης ζητάει μια γρήγορη έναρξη και χωρίς παρενέργειες. Αυτά περίπου είναι το 80%, 8 στους 10 θέλουν αυτά τα που σας ανέφερα πριν. Και βέβαια ένα μεγάλο ποσοστό ζητάει και τα συνοδά συμπτώματα της μικρανίας, εννοούμε εκτός του πόνου, όπως είναι π.χ. η ναυτία, όπως είναι η ζαλάδα, όπως είναι η φωτοφοβία, η ηχοφοβία, να εξαφανιστούν και αυτά τα συμπτώματα. Ένα ποσοστό που είναι λίγο πάνω από τους μισούς, 56%, ζητάει ο τρόπος χορήγησης να είναι εύκολος. Τι χρησιμοποιούμε λοιπόν για την αντιμετώπιση του πόνου στην ημικρανία? Το πιο συχνό, το πιο κοινό που ο ασθενής θα πάρει κάποια αναλγητικά. Όντως, τα αναλγητικά που θα σας πω τώρα παρακάτω έχουν μελέτες, είναι αποτελεσματικά στην αντιμετώπιση του μικρανικού πόνου, όπως π.χ. η ιβοπροφένη 200 με 800 mg, το ακετυλοσαλικυλικό οξύ, η ασπιρίνη ουσιαστικά, στα 1000 mg είτε μόνη της είτε σε συνδυασμό με το κλοπραμίδι, το πριμπεράν, το τολφανεμικό οξύ στα 200 mg, η δικλοφενάκη 50 με 100 mg ή κάποιος συνδυασμός των παραπάνω. Κυρίως στην Ελλάδα υπάρχουν σκευάσματα πολύ γνωστά που συνδυάζουν ασπιρίνη με παρακεταμόλη και καφεΐνη. Η καφεΐνη χρησιμοποιείται γενικά στην ημικρανία, στην αντιμετώπιση του μικρανικού πόνου αρκετά συχνά. Αυτά είναι τα απλά αναλγητικά τα οποία χρησιμοποιούμε στην αντιμετώπιση του πόνου. Τώρα όμως υπάρχουν και πιο ειδικά φάρμακα. Εδώ θέλω να τονίσω ότι μιλάμε για ειδικά φάρμακα, δεν μιλάμε για βαριά φάρμακα, δηλαδή είναι φάρμακα τα οποία δρουν συνήθως ή κυρίως μόνο στην ημικρανία. Σε κάποιον που θα χτυπήσει το χέρι του δεν θα δράσει αυτό το φάρμακο, θα δράσει στον πόνο της ημικρανίας και είναι οι τριπτάνες. Οι τριπτάνες είναι ειδικά φάρμακα. Στην Ελλάδα έχουμε κάποια ζητήματα, κυκλοφορούν οι τριπτάνες, η σουματριπτάνη, το γνωστό ημιγκράν ισουτριπτάν, η ρίζα τριπτάνη, το γνωστό μαξάλτ, η έλετριπτάνη, το ρέλπαξ, το οποίο έχει κάποια έλλειψη αυτή τη στιγμή, η φρόβατριπτάνη, το μιγραλίν, το οποίο και αυτό κυκλοφορεί. Δυστυχώς υπάρχει το τελευταίο χρονικό διάστημα
κάποια απόσυρση φαρμάκων όπως ήταν η ζολμητριπτάνη το ζομιγκόν και η άλμοτριπτάνη το αλμογκράν, το οποίο δεν το αποζημιώνεται από το ταμείο και θα πρέπει κανείς να το αγοράσει, να το πληρώσει δηλαδή μόνος του. Γιατί τριπτάνες, γιατί προτιμούν? Θα δείτε ότι πολλοί νευρολόγοι που ασχολούνται με την ημικρανία προτιμούν τις τριπτάνες. Γιατί είναι ειδικά φάρμακα, είναι αυτό που σας είπα, είναι εκλεκτική η δράση τους. Πηγαίνουν σε συγκεκριμένους υποδοχείς, οι οποίοι ξέρουμε ότι οφείλονται για τον πόνο της ημικρανίας. Όντως, η έναρξη της δράσης τους είναι γρήγορη, αυτό που ζητάνε οι ασθενείς. Ο ασθενής, αν λάβει το φάρμακο στην αρχή του πόνου, και αυτό το τονίζω, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, ότι με το πρώτο τσίμπημα θα πρέπει, με την πρώτη αίσθηση ότι κάτι πάει να ξεκινήσει, θα πρέπει να λάβει την τριπτάνη του, με άλλα λόγια θα πρέπει να την έχει μαζί του, στην τσάντα του. Αν λάβει σωστά λοιπόν την τριπτάνη, μπορεί να δράσει και μέσα σε μισή ώρα ή να ανακουφιστεί κατά 80% και κατά 100% το πρώτο μισάωρο ως και την πρώτη ώρα. Έχουν καλή ανεκτικότητα. Οι μελέτες δείχνουν ότι δεν υπάρχουν σοβαρές παρενέργειες. Από την εμπειρία μου, ελάχιστες φορές υπάρχουν παρενέργειες, οι οποίες μπορεί να είναι μια δυσφορία στο στήθος κτλ. Αν εξηγήσει τον ασθενή ότι δεν κινδυνεύει σε καμιά περίπτωση από μια μικρή δυσφορία τέτοιου τύπου, συνήθως είναι πάρα πολύ καλά ανεκτές. Και η συμμόρφωση των ασθενών, όσοι γνωρίζουν τις τριπτάνες και τις λαμβάνουν σωστά, είναι αρκετά καλή, το οποίο δεν συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Αυτή είναι σε γενικά πλαίσια η αντιμετώπιση της οξείας φάσης της ημικρανίας και πάλι τονίζουμε ότι ο ασθενής πρέπει μαζί με τον γιατρό του να βρει το κατάλληλο αναλγητικό ή την κατάλληλη τριπτάνη και πρέπει να την λαμβάνει έγκαιρα, αμέσως με το που θα ξεκινήσει ο μικρανικός πόνος. Σας ευχαριστώ. Κάπου εδώ, φίλοι και φίλες, ολοκληρώνεται το πρώτο διαδικτυακό σεμινάριο που διοργάνωσε ο Σύλλογός μας. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να ευχαριστήσουμε τους ιατρούς συμβούλους του Συλλόγου μας, τον κύριο Μιχάλη Βικελή και τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη, για τις πολύτιμες πληροφορίες που μας έδωσαν, οι οποίες να τονίσουμε ότι είναι ενημερωτικού χαρακτήρα και δεν αποτελούν ιατρικές συμβουλές. Να σας ευχαριστήσουμε για την παρακολούθηση και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο διαδικτυακό σεμινάριο που προετοιμάζει ο Σύλλογος μας.